Γεια σας παιδιά, να ανέβεις στο κανάλι και σήμερα θα κάνουμε tier list ταινίες της Disney. Έχουμε πολλές κατηγορίες. Τέλεια, καλή, ούτε καλή ούτε κακή, κακή, δεν την έχω δει. Πρώτη ταινία, Μουλάν. Η Μουλάν δεν είναι κάτι ιδιαίτερο. Με αυτό που μου αρέσει πιο πολύ είναι το χιούμορ του δράκου, όλο αυτό είναι κομική και τέτοια. Γι' αυτό θα πάει ένα καλή. Αλαντίν. Προσωπική μου γνώμη είναι από τις καλύτερες ταινίες της Disney, οπότε θα πάει τέλεια. Το Story, νομίζω, το Story το 1. Το 1, νομίζω το 1 είναι πιο καλό από τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα θα τα βάζα ούτε καλή ούτε κακή. Οπότε αυτό να το βάλω καλή ή τέλεια. Τέλεια δεν είναι, οπότε θα πάει ένα καλή. Όπως βλέπετε δεν είναι μόνο Disney, είναι και Pixar και τέτοια. Αλλά εμείς ενώνουμε. Αυτό, δεν ξέρω τι είναι, δεν το έχω δει, εδώ. Αυτό, γνωρίζετε τους Ρόμπινσον. Καλή ταινία. Έχει λίγο χιούμορ. Θα τη βάλω καλή κι αυτή είναι. Δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτή η ταινία. Αυτοκάτορας, κάτι τέτοιο. Αυτοκάτορας έχει κέφια, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι. Την έχω δει πολλές φορές, αλλά πολύ παλιά. Και από ό,τι θυμάμαι ήταν καλή ταινία. Ήταν λίγο αστεία. Θα τη βάλω ένα καλή κι αυτή είναι, όπως βλέπετε πιο πολλές. Ariel. Αυτή θα πάει ένα τέλειο. Καλή ήταν, δεν έχω κάποιο παράπονο, τέλεια είναι. Ακλής, αμέσως τα τέλεια, δεν μπορούσα να σχολιάσει κάτι. Αυτό τι είναι, ούτε αυτό δεν το έχω δει, δεν ξέρω. Ταζάν, εμένα προσωπικά δεν μου άρεσε, δεν είναι για το κακή, αλλά ούτε καλή ούτε κακή. Frozen, θα τη βάλω ένα καλή ταινία. Αυτό δεν το έχω δει. Δεν το έχω δει αυτό. Ούτε αυτό δεν το έχω δει. Αυτό θα πάει ένα καλή. Η πεντάμορφη και το τεράστιο αυτό. Δεν την έχω δει. Ούτε αυτό δεν έχω δει. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Ούτε αυτό δεν έχω δει. Ούτε αυτό. Η Ζουτόπια τώρα, η Ζωούπολη στα ελληνικά, θα πάει ένα τέλεια. Καλή ταινία ήτανε. Αυτήν δεν την έχω δει. Ούτε αυτήν, ούτε αυτήν, ούτε αυτήν. Έχω δει αποσπάσματα μόνο στο TikTok και τέτοια. Και οπότε την έχω δει, δεν μου αρέσει καθόλου. Θα πάει ένα κακή. Δεν την έχω δει αυτήν. Ούτε αυτήν δεν την έχω δει, οπότε θα πάει εδώ. Ούτε αυτήν. Οι 7 νάνι τώρα. Οι 7 νάνι θα πάνε... Πού να τη βάλω τώρα. Είμαι ενδιάμεσα στο καλή και στο ούτε καλή ούτε κακή. Μια φορά την έχω δει στη ζωή μου, δεν μου πολύ άρεσε, οπότε βάλω την εκεί. Αυτή, 101 σκυλιά της Αδαλματίας, πώς λέγονται. Δεν μου άρεσε καθόλου. Κακή. Αλφ, κάτι τέτοιο είναι, αντίον ίντερνετ, κάτι τέτοιο λέγεται. Έχει το 1 και το 2, αυτό νομίζω είναι το 1. Καλή ταινία ήταν, πάει καλό. Δεν την έχω δει. Την είχα δει πριν 10 χρόνια, τη λέω κι εγώ 20, πριν 10 χρόνια την είχα δει αυτή την ταινία. Ούτε καν που τη θυμάμαι. Οπότε θα τη βάλω ένα ενδιάμεσο, ούτε καλή ούτε κακή. Η Σταχτοπούτα τώρα, πού να πάει. Θα πάει ένα καλή Σταχτοπούτα. Πινόκιο της Disney δεν έχω δει. Το Πινόκιο της Disney ξαναλέω. Μπάμπι δεν έχω δει, μόνο αποσπάσματα. Να τη σχολιάσω, θα τη βάλω και αυτήν κάπου. Έχω δει αποσπάσματα.
Από ό,τι έχω δει, δεν μου πολύ άρεσε, οπότε βάλει την εδώ. Εντάξει, τέλεια ταινία, δεν πάει πιο πάνω. Δεν την έχω δει καθόλου τα αποσπάσματα. Την έχω δει, δεν μου αρέσει καθόλου. Αυτό, δεν το έχω δει ούτε αυτό. Ούτε αυτό. Και πολλούς που βλέπετε δεν το έχω δει. Αυτό το έχω δει, αλλά δεν είναι ούτε για το καλή ούτε για τέλεια. Άρα τι να τη βάλω. Θα τη βάλω ένα τέλεια. Αυτό δεν το έχω δει. Τώρα η Rapunzel θα πάρει ένα καλή. Επικύψε και ο Βάταχος θα πάει. Είναι λίγο βαρετή ταινία. Οπότε θα πάει ούτε καλή ούτε κακή. Βασιλιάς των Λονταριών, τον έχω δει ή μία ή δύο φορές. Καλούτσικη ήταν, οπότε θα πάει καλή. Ο Bolt, δεν θυμάμαι, Bolt νομίζω λέγεται. Ναι, ο Bolt θα πάει ένα... Καλή ήταν, αλλά... Καλά βάλει την. Καλή. Λίλα και Stitch, προσωπικά δεν μου άρεσε. Ούτε καλή ούτε κακή. Μωάνα, δεν ξέρω πώς τη λένε. Η Βοάνα ή Μωάνα τη λένε πολύ. Θα πάει ένα καλή. Όπως βλέπετε, αυτό δεν είναι το tier list μου. Οι πιο πολλοί έχουν πάει, δεν τις έχω δει, όπως βλέπετε. Τις πιο πολλές δεν τις έχω δει. Πρέπει να ξαναδώ μήπως... όχι, δεν τις έχω δει τις πιο πολλές. Πρέπει να σχολιάσω και το Πινόκιο. Είναι κλασική ιστορία, Πινόκιο. Πόσο διαφορά έχει της Disney. Βάλω τον ένα ούτε καλή ούτε κακή, γιατί είναι πολύ κλασική η ταινία. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το tier list μου. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα follow και ένα sub. Bye bye!